λίγο πιο πάνω. Πουλήσατε τη χώρα, πουλήσατε λιμάνια, πουλήσετε τη μάνα σας και πήγαινε τσοκλάνια. Πουλήσατε τη χώρα, πουλήσατε λιμάνια, πουλήσετε τη μάνα σας και πήγαινε τσοκλάνια. Είσαστε έτοιμοι? Πάμε, ναι. Λοιπόν, σήμερα κάνετε τη δική σας διαμαρτυρία εδώ πέρα όλοι μαζί. Περιμένετε να αλλάξει κάτι? Ο λαός ελληνικός στην εξήγηση τώρα διαρκείας εδώ και ένα μήνα περίπου. Το μοναδικό έτοιμο να φύγει η κυβέρνηση, να φύγει η Τρόικα, το Ευρωπαϊκή Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν θα σταματήσει να συγκρατήσει μέχρι να φύγουν όλοι αυτοί. Δεν ζητάμε μια αλλαγή κυβέρνηση, ζητάμε μια αλλαγή πολιτικής, αναγνωτικών μέτρων και σε μια καθόλου φτώχεια. Μας έχουν απειλήσει ή με τάνks, ή με χρεοκοπίες, ή με αλλαγή με προσεκτικά, όμως δεν δείχνει να μασάει, δεν δείχνει να πάει σπίτι του. Θα είμαστε εδώ πέρα και την επόμενη μέρα. Διεκδικούμε να μην ψηφιστεί τίποτα από όλα όσα προορίζουμε, το μας αποδίδουμε και ο νόμος ο εφαρμοστικός και ελπίζουμε πραγματικά την αντιμετωπίση μέχρι την νίκη, μέχρι το τέλος.